αδερφός σας πέθανε. Ένα πλάσμα σαν αυτό που εισέβαλε σήμερα στον κήπο των Διαμέλης. Το ζώο που μας απειλεί λέγεται γάτα. Είναι το πιο επικίνδυνο ζώο που υπάρχει. Όσο βρίσκεστε μέσα, δεν κινδυνεύετε. Ένα παιδί είναι έτοιμο να φύγει από το σπίτι του όταν πέσει ο δεξιός κοινόδοντας. μόνο τότε ο οργανισμός είναι έτοιμος να αντιμετωπίσει όλους τους κινδύνους που παρέφυλάνε. Μαμά, τι είναι μουνί? Μουνί είναι η μεγάλη λάμπα. Παρ' όλα αυτά πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Θα σας αφήσω να πάθεις τίποτα.